Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρκετά καθυστερημένο το βραδινό μας δελτίο λόγω της ζωντανής μετάδοσης του διαγωνισμού της Eurovision. Να δούμε λοιπόν περιεκτικά τις ειδήσεις μας. Σε μεγάλη πολιτική συγκέντρωση μίλησε απόψε στα Γιάννενα ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου. Η απεσταλμένη μας Μένια Παπαδοπούλου μετέδωσε. Ο Ανδρέας Παπανδρέου κάλεσε σήμερα από τα Γιάννενα για μια ακόμα φορά το λαό να πάρει στα χέρια του την υπεράσπιση των κατακτήσεών του, συμμετέχοντας ενεργά στον εκλογικό αγώνα του ΠΑΣΟΚ. Στην εντυπωσιακή σε όγκο και παλμό λαϊκή συγκέντρωση στην κεντρική πλατεία της πόλης, μια συγκέντρωση που οι οργανωτές της τη χαρακτήρισαν μήνυμα νίκες στις εκλογές του Ιουνίου, κατέστησε επίσης σαφές με τις έντονα διατυπωμένες θέσεις του ότι η επιλογή του ΠΑΣΟΚ είναι ο μονομέτωπος αγώνας κατά της Νέας Δημοκρατίας. Διακοπτόμενος από τα συνθήματα και τις επιθυμίες, ο κ. Παπανδρέου χρησιμοποίησε τη σκληρότερη ίσως αντιδεξιά γλώσσα που έχει χρησιμοποιήσει στις μέχρι στιγμής δημόσιες ομιλίες του και κάλεσε ιδιαίτερα την νεολαία να μάθει το παρελθόν της δεξιάς και να αξιολογήσει, όπως είπε, σωστά το παρόν της. Αναλύοντας την πολιτική που εφάρμοσαν οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ για το ξεπέρασμα του εσωτερικού διχασμού, την αντιπαρέθεσε στην πολιτική που είχε ακολουθήσει η δεξιά, κάνοντας συγκεκριμένες οξύτατες αναφορές και ασκώντας έντονη κριτική στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας κ. Μητσοτάκη και τον επίτιμο πρόεδρο του κόμματος κ. Αβέρο. Ο Πρωθυπουργός και πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ αναφέρθηκε στα θέματα εκείνα της εξωτερικής πολιτικής, όπου το ΠΑΣΟΚ ακολούθησε πολιτική ειρήνης αλλά από θέσεις ισχυρές, αναφέροντας μεταξύ των άλλων την βαλκανική πολιτική, την άρση του εμπολέμου με την Αλβανία και άλλα, και κατήγγειλε ότι η δεξιά δεν μπορεί να ξεφύγει από το σύνδρομο της στήριξης στον ξένο προστάτη. Ο Ανδρέας Παπανδρέου υπενθύμησε το τεράστιο έργο που έχει επιτελεστεί στην Ήπειρο με αναφορές στα ζωτικά για την περιοχή και όχι μόνο, μεγάλα αναπτυξιακά έργα, στην κατάρτιση, τον έλεγχο και την υλοποίηση των οποίων συμμετείχε ουσιαστικά ο λαός της Ηπείρου, έτσι που να βαδίζει πανέτοιμος τις προκλήσεις του 1992 και του 2000. Σημειώνουμε ότι αύριο ανοίγει επίσημα τις πύλες του για το λαό της Ηπείρου το Περιφερειακό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, που όχι μόνο εξυπηρετεί την ευρύτερη περιοχή της βορειοδυτικής Ελλάδας, αλλά θεωρείται από τα πληρέστερα από πλευράς εξοπλισμού και επάντρωσης νοσοκομεία της Ευρώπης. Ακόμη ο Πρωθυπουργός στην απόψινή ομιλία του τόνισε ότι στη νέα τετραετία του ΠΑΣΟΚ θα δουν το φως της ημέρας έργα που για χάρη του ανθρώπου αλλάζουν την όψη της φύσης χωρίς όμως να καταστρέφουν το περιβάλλον. Μια αναφορά που έκανε γιατί εισάγει με τρόπο αποφασιστικό τον παράγοντα περιβάλλον στον πολιτικό λόγο του κυβερνώντος κόμματος. Τέλος, καλώντας το λαό να υπερασπίσει τις κατακτήσεις του, ο Ανδρέας Παπανδρέου μίλησε για ανυπαρξία προγράμματος από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, στην οποία ως κύρια πολιτική πρόταση χρέωσε τη σκανδαλολογία με αιχμή τον Κοσκοτά. Το εντυπωσιακό παρόν του λαού της Ηπείρου στη σημερινή συγκέντρωση άρχισε από την υποδοχή του Πρωθυπουργού στο αεροδρόμιο, όπου ένα τεράστιο πλήθος πολιόρκησε κυριολεκτικά το πρωθυπουργικό αυτοκίνητο, ενώ εκατοντάδες αυτοκίνητα ακολούθησαν την Πομπή μέχρι το ξενοδοχείο Ξενία, όπου κατέληξε ο κ. Παπανδρέου. Καθοδόν εντυπωσίασε τους ξένους και τους δημοσιογράφους το γεγονός ότι πλήθος κόσμου είχε κατακλείσει τα πεζοδρόμια. Ένα γεγονός που ανάγκασε τον Πρωθυπουργό να σταματήσει δύο φορές. Για τον Ανδρέα Παπανδρέου η υποδοχή ήταν μήνυμα νίκης, όπως είπε στην Ερτένα, σχολιάζοντας τις εκδηλώσεις του κόσμου. Έχω έρθει στα Γιάννενα και άλλες φορές. Και το 81 και το 85 και ενδιάμεσα. Ποτέ μα ποτέ δεν είχα τέτοια θερμή υποδοχή, δεν είδα τέτοιο πλήθος και τέτοιο πάθος. Και για μένα είναι πέρα από την πραγματική συγκίνηση που μου δημιουργεί, γιατί έχω και ρίζες γενναιωτικές, αποτελεί μια επισφράγηση της βεβαιότητας που έχω ότι πρόκειται να σαρώσουμε σε αυτές τις εκλογές, όχι απλώς να είμαστε πρώτοι για να έχουμε αυτοδυναμία, πρόκειται να σαρώσουμε. Θα είναι οι πιο εκπληκτικές εκλογές που έχουν λάβει χώρα στην πατρίδα μας για πολλές δεκαετίες.
Τον Πρωθυπουργό που έφτασε στα Γιάννενα στη 1.30 το μεσημέρι με την κυρία Δήμητρα Λιάνη συνοδεύει κυβερνητικό κλιμάκιο στο οποίο περιλαμβάνονται ο Υπουργός Εσωτερικών και Δημοσίας Τάξης Άκης Τσοχατζόπουλος, ο Υπουργός Οικονομικών Δημήτρης Τσοβόλας, ο Υπουργός Υγείας Πρόνοιας Απόστολος Κακλαμάνης, ο Αναπληρωτής Υπουργός Προεδρίας Δημήτρης Μαρούδας, ο Υφυπουργός Δημοσίας Τάξης Ήφης Βαλιράκης, η Υφυπουργός Πολιτισμού αρμόδια για θέματα αποδήμου ελληνισμού κυρία Ειρήνη Λαμπράκη και ήταν ακόμα μαζί το μέλος του εκτελεστικού γραφείου Κώστας Γαλιώτης. Στο αεροδρόμιο υποδέχθηκαν τον Πρωθυπουργό οι υπηρώτες υπουργοί κύριοι Παπούλιας εξωτερικών και Μωραΐτης αναπληρωτής εθνικής άμυνας, βουλευτές της περιοχής, ο Γενικός Γραμματέας Περιφέρειας Υπήρου Ευρυπίδης Καφαντάρης, ο Νομάρχης Δημήτρης Οικονόμου και άλλοι επίσημοι. Όπως μας ενημέρωσε αργότερα η Μένια Παπαδοπούλου, ο Πρωθυπουργός, κλείνοντας την ομιλία του, εξήγηλε ότι θα ιδρυθεί διοικητικό εφετείο στα Γιάννενα. Εξήγηλε επίσης την κατάργηση του φόρου πολυτελείας στα είδη Άργυρο Χρυσοχοΐας, ενός βιοτεχνικού κλάδου που ανθεί στην περιοχή, τη δημιουργία νέου κέντρου υγείας στη Βουτσαρά και την ένταξη στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του οδικού άξονα Μετσόβου Μιλιάς, Γρεβενίτη Βονβούσας και Κόνιτσας Δίστρατου. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, μίλησε απόψε στην πλατεία Αγίου Μάρκου στη Ζάκυνθο. Ο κ. Μητσοτάκης, μεταξύ άλλων, είπε ότι η Νέα Δημοκρατία θα επιδιώξει μέσα στη βδομάδα που έρχεται να εκαθαριστούν όλα τα θέματα που συνδέονται με την ομαλή πορεία προς τίμιες εκλογές, με πρώτο θέμα την κατάσταση που επικρατεί στην τηλεόραση. Αναφέρθηκε κατόπιν στα θέματα τα οποία θα θέσει την Τρίτη στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Πρώτα από αυτά είναι η υπηρεσιακή υπουργή κοινής εμπιστοσύνης. Αναφέρθηκε επίσης στο σκάνδαλο Κοσκοντά και σχολίασε την ομιλία του Πρωθυπουργού στα Γιάννενα. Τέλος, ο κύριος Μητσοτάκης κάλεσε τον Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου σε τηλεοπτικό διάλογο πριν από τις εκλογές για να συζητήσουν, όπως είπε, τα μεγάλα θέματα του λαού και του τόπου. Αποσπάσματα από την ομιλία του κ. Μητσοτάκη στη Ζάκυνθο θα μεταδοθούν αύριο στο δελτίο των 9. Όπως δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Προεδρίας της Κυβέρνησης Δημήτρης Μαρούδας, στο τελευταίο σημείο της ομιλίας του κ. Μητσοτάκη τέθηκε υπόψη του Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος δήλωσε: «Δεν ήξερα ότι ο κ. Μητσοτάκης γνώριζε ότι υπάρχουν μεγάλα θέματα που απασχολούν τον λαό και τον τόπο». Ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Ανανέωσης Κωστής Στεφανόπουλος μίλησε απόψε στις Σέρες. Περιοδία σε περιοχές του νομού Χανίων κάνει από χτες ο πρόεδρος του κόμματος των Φιλελευθέρων Νικήτας Βενιζέλος. Ενωμένοι έπειτα από πολλά χρόνια, οι εργαζόμενοι της χώρας γιορτάζουν σήμερα την εργατική Πρωτομαγιά. Στην Αθήνα οι εκδηλώσεις κορυφώνονται με συγκέντρωση στο πεδίο του Άρεως που διοργανώνεται από την Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδος, την ΑΔΕΔΗ και το Εργατικό Κέντρο της Αθήνας. Καμιά πτήση της Ολυμπιακής Αεροπορίας δεν θα γίνει από τις 9 το πρωί ως τη 1 μετά το μεσημέρι λόγω της τάσης εργασίας της Ομοσπονδίας Σωματείων Πολιτικής Αεροπορίας που συμμετέχει στον εορτασμό της Εργατικής Πρωτομαγιάς. Στάση εργασίας από τις 5 το πρωί ως τη 1 μετά το μεσημέρι έχει κηρύξει και η Ένωση Υπταμένων Σύνοδων και Φροντιστών συμμετέχοντας στον εορτασμό. Το επιβατικό κοινό μπορεί να παίρνει πληροφορίες για τις πτήσεις στο γνωστό τηλέφωνο στο 961 61 61. Για τον αυριανό εορτασμό της Εργατικής Πρωτομαγιάς, ανακοινώσεις εξέδωσαν ο Πρόεδρος και το Εκτελεστικό Γραφείο της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ και η Δημοκρατική Ανανέωση. Ο ελληνικός στρατός τίμησε σήμερα τη μνήμη του προστάτη του Αγίου Γεωργίου. Η γιορτή αποτελεί παράδοση 125 χρόνων από το 1964. Η κεντρική εκδήλωση, βλέπετε εδώ εικόνες, έγινε στη Σχολή Πεζικού στη Χαλκίδα. Παρόν ήταν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Γιάννης Χαραλαμπόπουλος. Στις γιορταστικές εκδηλώσεις πήραν μέρος ο πρώτος αντιπρόεδρος της Βουλής Μιχάλης Στεφανίδης και οι βουλευτές της Εύβοιας Δημήτρης Σαμπουτζής, ο Ρέσης Παπαστατής, ο οποίος είναι τέος υφυπουργός Εθνικής Άμυνας, και Βασίλης Κεδίκογλου. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο Τρίτης Κωστόπουλος, που ρωτήθηκε σήμερα αν θα συμφωνήσει η κυβέρνηση να διακόψει η Βουλή τις εργασίες της νωρίτερα, όπως ζητούν η Νέα Δημοκρατία και το ΚΟΔΙΣΟ, απάντησε πως ό,τι υπάρξει για το θέμα αυτό θα ανακοινωθεί από τον πρόεδρο της Βουλής. Και οι κυριότερες εξωτερικές ειδήσεις της ημέρας. Η Ουγγρική Ραδιοφωνία έσπασε σήμερα σιγή 10 δεκαετιών όταν μετέδωσε το λόγο
που είχε εκφωνήσει ο Ίμπρε Νάγκη το 1956, τη μέρα που τα σοβιετικά άρματα μάχης μπήκαν στη Βουδαπέστη για να καταστήλουν τη λαϊκή εξέγερση. Η μετάδοση έγινε καθώς επιφανείς κομμουνιστές ιστορικοί εξετάζουν το κατά πόσο υπήρχε ανάγκη για σοβιετική επέμβαση, καθώς και το ρόλο του Γιάννος Κάνταρ, που ως το Μάιο ήταν ηγέτης της Ουγγαρίας. Ο κύριος Κάνταρ, που είναι τώρα επίτιμος πρόεδρος του κόμματος, αρχικά είχε υποστηρίξει τον Άγκη, αλλά ύστερα μετέβαλε στάση γιατί ο Ίμπρε Νάγκη πρότεινε πολυκομματικό σύστημα στην Ουγγαρία και αποχώρησε της χώρας από το Σύμφωνο της Βαρσοβίας. Ο σοβιετικός ποιητής Ευγέγγι Γευτουσέγκο, σε άρθρο του που δημοσιεύεται σήμερα στο εβδομαδιαίο περιοδικό Αγκανιόκ, αποκαλύπτει ότι το 1966 η CIA και η ΚΚΜ συνεργάστηκαν για αμοιβαία ωφέλη. Δηλαδή για τη σύλληψη αντιφρονούντων την εποχή εκείνη στην Σοβιετική Ένωση και για να μην δοθεί μεγάλη δημοσιότητα στο βομβαρδισμό του Βιετνάμ από τις αμερικανικές δυνάμεις. Ο σοβιετικός ποιητής λέει ότι αυτό το εκμυστηρεύτηκε ο γερουσιαστής Ρόμπερτ Κένεντι όταν τον επισκέφθηκε τον Νοέμβριο του 1966 στη Νέα Υόρκη. Η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών είχε δώσει τα ψευδόνυμα αντιφρονούντων στην Σοβιετική Υπηρεσία. Δύο Παλαιστίνιοι σκοτώθηκαν και τουλάχιστον 120 τραυματίστηκαν στη Λωρίδα της Γάζας σήμερα, τελευταία ημέρα του Ραμαζανιού. Οι συγκρούσεις Ισραηλινών στρατιωτών και Αράβων άρχισαν όταν προσκυνητές φεύγοντας από τον Ταμί θέλησαν να πάνε στο νεκροταφείο για να προσευχηθούν για τους Παλαιστίνιους που έχουν σκοτωθεί στη διάρκεια της εξέγερσης. Εν τω μεταξύ, η Αμερικανική αλλά και η Γαλλική κυβέρνηση εξέφρασαν τον αποτροπιασμό τους για τις εκδηλώσεις του Προέδρου του Ιρανού, του Ιρανικού Κοινοβουλίου, Ραφτζανί, ο οποίος χτες κάλεσε τους Παλαιστίνιους να σκοτώσουν Αμερικανούς, Γάλλους και Βρετανούς για να εξασφαλίσουν τα δικαιώματά τους στην Αραβική γη. Καλησπέρα σας. Μετά από μια πρόσκαιρη βελτίωση που παρουσίασε ο καιρός το 24ωρο που πέρασε, σήμερα θα έχουμε και πάλι επιδείνωση που θα αρχίσει από τη Βόρεια Ελλάδα και θα επεκταθεί κατά τη διάρκεια της ημέρας σε όλη την Ηπειρωτική χώρα και το Βόρειο Αιγαίο. Τα κύρια χαρακτηριστικά θα είναι οι βροχές, οι τοπικές καταιγίδες, επίσης η πρόσκαιρη ενίσχυση των ανέμων, καθώς επίσης και η πτώση της θερμοκρασίας από βορρά προς νότο. Πριν όμως δούμε με περισσότερες λεπτομέρειες τις καιρικές συνθήκες, να ρίξουμε μια ματιά στις θερμοκρασίες που είχαμε στις 3 το μεσημέρι του Σαββάτου. Λόγω της ηλιοφάνειας που υπήρχε, η θερμοκρασία σημείωσε μια μικρή άνοδο και παρατηρούμε ότι η μεγαλύτερη θερμοκρασία σημειώθηκε στη Λαμία 23 βαθμοί και η μικρότερη στην Τρίπολη 17. Η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη είχαν 21 βαθμούς. Σήμερα λοιπόν Κυριακή. Η Βόρεια Ελλάδα θα έχει από το πρωί συννεφιά με τοπικές βροχές και καταιγίδες, ενώ στην υπόλοιπη χώρα αρχικά ο καιρός θα είναι σχεδόν έθριος. Βαθμία όμως και εκεί θα συννεφιάσει και θα σημειωθούν τοπικές βροχές και καταιγίδες και στην υπόλοιπη ηπειρωτική χώρα και το Βόρειο Αιγαίο. Οι άνεμοι αρχικά θα είναι παντού δυτική-νότιο-δυτική μέτρη, γρήγορα όμως στις δυτικές και βόρειες περιοχές θα γίνουν βόρειοι μέχρι και 6 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί στη βόρεια παιδινή Ελλάδα από 8 μέχρι 17 βαθμούς, στην υπόλοιπη ηπειρωτική χώρα από 10 μέχρι 20 και στις νησιωτικές περιοχές από 13 μέχρι 22 βαθμούς. Η επιδείνωση αυτή του καιρού που θα έχουμε σήμερα στη χώρα οφείλεται σε ένα ψυχρό μέτωπο που κινείται από την κεντρική Ευρώπη προς τη χώρα μας. Έτσι λοιπόν η Καλαμάτα σήμερα θα έχει αρχικά σχεδόν έθριο καιρό και μόνο προς το βράδυ θα συννεφιάσει και υπάρχει μια πιθανότητα να βρέξει. Οι άνεμοι θα πλέουν δυτική μέτρη και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 9 μέχρι 21 βαθμούς. Στην Αττική αρχικά θα έχουμε σχεδόν έθριο καιρό, από το μεσημέρι όμως και μετά και εδώ θα συννεφιάσει και θα βρέξει, ενώ αργότερα θα εκδηλωθούν και τοπικές καταιγίδες. Οι άνεμοι αρχικά θα είναι νοτιοδυτικοί μέτρη, προς το βράδυ όμως θα γίνουν βορειοδυτικοί με την ίδια ένταση και η θερμοκρασία στην Αθήνα θα κυμανθεί από 12 μέχρι 20 βαθμούς. Η Θεσσαλονίκη θα έχει από το πρωί συννεφιά με παροδικές βροχές και τοπικές καταιγίδες. Οι άνεμοι που αρχικά θα είναι ασθενείς αργότερα θα γίνουν βορειοδυτικοί ισχυροί και η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 9 μέχρι 17 βαθμούς. Και πριν τελειώσουμε, δύο λόγια για τη Δευτέρα. Θα έχουμε σε όλη τη χώρα ένα ανάστατο καιρό. Έτσι λοιπόν, κατά περιόδους θα είναι ο καιρός νεφελώδης και θα σημειωθούν βροχές και τοπικές καταιγίδες. Οι άνεμοι στη Δυτική Ελλάδα θα πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις μέτρη, 4 με 5 μποφόρ, ενώ στην Ανατολική θα είναι δυτική-νότιο-δυτική, ασθενής μέχρι μέτρη, δηλαδή 3 με 4 μποφόρ. Όσο για τη θερμοκρασία, μετά από την πτώση που θα σημειώσει την Κυριακή, τη Δευτέρα δεν θα σημειώσει αξιόλογη μεταβολή. Στη 1:30 το μεσημέρι θα είμαστε ξανά μαζί με ειδήσεις. Καλό βράδυ.